Γεια σας! Και φέτος εγγυώμαι για σας την ποιότητα των κρεάτων που διατίθεται στα σούπερ μάρκετ υπέρ Γρηγοριάδη. Αγοράστε αμνοερήφια με εμπιστοσύνη. Καλό Πάσχα! Ονομάζομαι Σάκης Βλαχόπουλος, είμαι από την Ασπροκλεισιά Καστοριάς. Όπως και πέρσι, έτσι και φέτος θα διαθέσω τα αμνοερήφια μου στα σούπερ μάρκετ υπέρ Γρηγοριάδη. Αγοράστε με εμπιστοσύνη. Καλό Πάσχα! Γεια σας! Λέγομαι Βελισσαρίδης Απόστολος και είμαι από την Τεριά Καστοριάς. Όπως κάθε χρόνο, τα αρνιά μας τα δίνουμε στα σούπερ μάρκετ Γρηγοριάδη. Τα δικά μας τα αρνιά είναι τα καλύτερα. Καλό Πάσχα! Γεια σας! Λέγομαι Ιωάννο Δημήτριος από το Παιδιδό Φλόρινας. Όπως και κάθε χρονιά, έτσι και φέτος, τα αρνιά μου τα δίνω στα σούπερ μάρκετ υπέρ Γρηγοριάδη. Αγοράστε με εμπιστοσύνη. Καλή Ανάσταση. Εδώ και πολλά χρόνια κάνουμε μια οργανωμένη προσπάθεια στήριξης της κτηνοτροφίας του τόπου μας. Η προσπάθεια αυτή κορυφώνεται κάθε χρόνο την περίοδο του Πάσχα. Πλέον, οι καταναλωτές μας γνωρίζουν ότι σε εμάς θα βρούνε ντόπια, αρνιά και κατσίκια και οι κτηνοτρόφοι που συνεργάζονται μαζί μας εμπιστεύονται. Και φέτος, το Πάσχα, χάρη στη δική σας εμπιστοσύνη, το κίνημα του αρνιού είναι γεγονός. Χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση σε όλους.